Unpackman Review Vol 2 After Hack Edition. Έλα, το είπαμε, με χάκαραν. Πάει το κανάλι. Τώρα έχουμε νέο Vol 2. Οπότε, κάνεις εγγραφή, πατάς καμπάνα ειδοποίησης και κάνεις και share να μαζεύετε την παρέα. Σιγά σιγά. Έλα να είμαστε πίσω. Γεια σας από το Unpackman Review και μετά την ολίγια από Unpack, τι έχουμε εδώ? Άλλο ένα πακετάκι. Πιπ, είμαι η υπενθύμησή σου. Τα είπαμε, οπότε έλα να γινόμαστε παρεούλα ξανά και σήμερα σε έχω ένα μυστηράκι. Τι λες ρε Unpackman, σοβαρά τώρα, μυστηράκι μας έφερες? Ναι παιδιά, γιατί σήμερα σας έχω δύο εκπλήξεις. Πρώτον, δεν έχει έρθει από Μπαγκούτια από Gearbest. Ναι, έχει έρθει από AliExpress, υπάρχει και αυτή η αγορά. Και δεύτερον, που είναι, να πω παρένθεση, που είναι μερικές φορές για ψιλολοίδια μια χαρά αγορά, αρκεί να έχεις υπομονή να περιμένεις. Και δεύτερον, δεν είναι Xiaomi. Έχουμε μπουρλαθεί να φέρουμε Xiaomi. Όλοι Xiaomi. Οκ. Λοιπόν, και έχει μια ιδιαιτερότητα. Εκτός από ανεμιστήρας, είναι και νεφελοποιητής. Ή να στο πω έτσι σε απλά, καθαρά ελληνικά, humidifier. Γιατί έχουμε ξεχάσει τα ελληνικά μας και μιλάμε αγγλικά. Λοιπόν, ανοίγουμε, μάλλον πριν ανοίξουμε, ας δούμε λιγάκι τι μας λέει απ' έξω. 2000 mAh μπαταρία έχει μέσα, είναι λευκό, βγαίνει σε 1, 2, 3 άλλα 4 χρωματάκια. Οκ, είναι ταξίδι στο αυτοκίνητο, στο γραφείο, ναι. Fan portable electric, 2 σε 1, τάδε. Και από πάνω, let you feel the cool and gentle wind of summer. Πάμε να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, ναι, είχαμε δει τα ανεμιστήρια της Xiaomi, είχα και ένα με νεφελοποιητή και μπορώ να το πω γιατί υπάρχει το βιντεάκι εδώ πέρα πάνω, οπότε δες το εάν θέλεις. Και μέσα μας έχει τον ανεμιστήρα, μας έχει ένα μπουκαλάκι, έλα κάτσε για να βάλουμε νερό. Μας έχει ένα micro USB, να το, σε USB για φόρτιση. Μας έχει ένα manual. Έχει αγγλικά ρε? Έχει αγγλικά, ναι. Αγγλικά και κινέζικα, μπράβο. Εκπλήσωμαι. Και τι άλλο έχει μέσα? Κάτι άλλο έχει μέσα. Πρέπει να έχει μια βάση νομίζω, ναι. Να, την έχει κρυμμένη εδώ. Και μία βάση στήριξης που μου λέει Natural Soft Wind Fan. Ναι. Ελαστικό από κάτω. Ας το στηρίξουμε και να το δούμε. Θα το φέρω λίγο κοντά. Εδώ καλά είναι. Μας έχει 3 σκάλες έντασης. 1, 2, 3. Τέταρτη κλείνει. Θα κλείσω κι εγώ όμως και το δικό μου το ανεμιστηράκι που έχω και με δροσίζει δίπλα για να ακούσετε το θόρυβο, να είναι 1, 2, 3. Ναι. Η πρώτη εντύπωση σε σχέση με τα Xiaomi είναι ότι το θορυβάκι το κάνει λίγο παραπάνω, αλλά η ένταση του αέρα είναι, ειδικά στο 3 και για το μέγεθός του, θα έλεγα ότι είναι μια χαρά. Και ξέρω ότι έχουν περάσει αρκετά από αυτά τα πράγματα από τα χέρια μου. Ναι, είναι κάποια πράγματα για τα οποία είναι αγαπημένα. Και να το κλείσω, πάμε πίσω, μοντέλο M2, Name Humidifier Fan, είσοδος 5V στο 1A, 2000 mAh. Πάμε να το γεμίσουμε να δούμε πώς δουλεύει λίγο και το humidifier, το οποίο από ό,τι βλέπω, τι μου έχει, πρέπει να περνάει νεράκι εδώ πέρα μέσα. Νομίζω ότι το βλέπετε, έχει ένα πλαστικό εδώ, ναι. Και με κάποιον τρόπο να το ψεκάζει μέσω, ναι, λογικά περνάει, αυτό είναι μπεκάκι εδώ πέρα στη μέση. Και η διαδικασία, μάλλον ο τρόπος που λειτουργούν αυτά είναι σε όλα το ίδιο. Έχουν ένα βαμβακάκι μέσα το οποίο απορροφά το νερό και το μπεκ με παλμό ηλεκτρικό του δίνει όθηση και πετιέται προς τα έξω. Πάμε να το γεμίσουμε. Ναι. Εδώ. Από το μεγάλο το μπουκάλι στο μικρό το μπουκάλι. Και μας λέει τώρα ότι παίρνει... Είναι ανοιχτό ή θα πρέπει να το κόψω? Πρέπει να το κόψω.
Ή έχει άλλο? Α, όχι, έχει άλλο από εδώ πέρα πάνω. Λέω κι εγώ. Αυτό, ανοιχτή η τρυπούλα. Οκ. Μας λέει λοιπόν ότι παίρνει, αν θυμάμαι καλά, 20 ml νερό. Ναι, νομίζω ότι παίρνει γύρω στα 20 ml νερό μέσα. Τα 20 ml, αν το γεμίσουμε, θα σε βγάλουν περίπου στα 40 λεπτά έτσι δροσό, υγρασία που θα σου έρχεται και πραγματικά δίνει μια πολύ όμορφη αίσθηση όταν έχει νεφελοποιητή ο ανεμιστήρας σου. Φτάνει νομίζω, θα το αφήσω λίγο να πάρει μέσα. Και τα 2.000 mAh της μπαταρίας θα σου διαρκέσουν από 2 έως 8 ώρες ανάλογα με την ένταση που έχεις ορίσει εσύ. 1, 2 ή 3. Και να πάμε λιγάκι να δούμε αν βγάζει. Α, να το. Έλα να το δεις. Ω, και βγάζει και αρκετό, είναι ωραίο. Α, θα το βάλω δίπλα μου τώρα στο επόμενο βίντεο. Θα το ακούς λιγάκι. Κάνει και ένα τσιτσίρισμα. 2, 3. Α, ωραίο. Ωραίο. Λοιπόν, και με το θόρυβο θα σας αποχαιρετήσω. Link θα σου έχω στην περιγραφή. Το κόστος είναι γύρω στα 13 ευρώ κομπλέ με τα μεταφορικά, εάν θυμάμαι καλά. Αν σου άρεσε το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα like. Βοηθάει. Εάν δεν σου άρεσε, κάνε αυτό που κάνει και ο Κέσαρας. Αφήστε μου τα comments σας στην περιγραφή, θα χαρώ να τα πούμε. Θα τα πούμε πολύ σύντομα με κάτι ακόμη πιο ενδιαφέρον. Πιστέψτε με, τα καλά έρχονται, έχω πολύ πράγμα. Γεια χαρά παιδιά.